Άντρε μαλάκα τα άλλα. Αυτό είναι γάμπαρο μακά, κόλπα. Μαγκένος δεν θα έρθει. Όχι. Άρα μένει μόνο η Γκέννη. Να τα βάζω μέσα. Κάτσα από φως. Άντε λοιπόν να είδε αγόρα μου. Κάνω καλά. Πάνω. Άντε πάμε κατά κύριε μαλάκα. Έφαμε. Το νούμερο 39 είναι Αναστάσης και Αθανασίου Κεράγου από την Ιγρήτα. Καλωσορίζουμε και το μαθαίναστο επίτιμο πρόεδρο του Συμβουλίου των Εναντίων του Συνάνδρου Ευρωπαϊκού Κάτω, το πρόεδρο μας στο κόμμα Κάστρο το Δίκτυο του Φούτου, ο οποίος όχι πολλά έχει με τον επαγγέλιο της οικονομικής από την Γενική Ράτα, που θα ευχαριστούμε πάρα πολύ παρά σε όλες τις εκδηλώσεις. Να είσαι καλά λοιπόν. Με μεγάλη μου χαρά βλέπω πολλούς φίλους από τα παλιά, από την υπηκόμενο Νιγέτας, εκπαιδευτές. Πάντου είναι ένα έθιμο που οι ρίζες του το οποίο χάνονται στους αιώνες. Είναι στο σέρο να γράφω καμότο. Παρακαλούμε να πιάσει πίσω τα παιδιά και ο κόσμος θα είναι μέσα στην Πεσσαβή. Κατάλογο είναι σε ύψος 400 ολόκληρα φίλες και φίλοι. Είναι μια γρήγορη κούρσα. Από ό,τι βλέπω εδώ δύο άλογα στον διεκδικητή στον Νίκη. Χωρίς αυτό όμως να είναι και σίγουρο. Απολαύστε λοιπόν φίλες και φίλοι πώς διαγωνίζονται άλογα και αναβάτες. Αρχίδια ποιος Κουτσοπέτρος. Τελευταίος δράμα. Καφετζής, δράμα. Μεγάλος συναγωνισμός στο κεφάλι φίλες και φίλοι. Είδατε κυριολεκτικά πάνω στο νήμα. 1-32-37 φίλες και φίλοι είναι η άτυπη άφηξη. Νούμερο 1 Σπέκτρουμ από το Δοξάτο. Νούμερο 37 Ρόμπερτ από την Ιγρήτα.
Εκκίνηση. Στην εκκίνηση. 5-10 φορές. Δύο όργανα, το ζουρνά και το ταούλι. Λίγα λόγια μετά την παρέλαση των αλόγων. Νούμερο 36 είναι ο Γκραντφίλντ, είναι το κύριο. Έχει γράψει ότι η υποδρομή του Δοξάτου είναι το αρχαιότερο έθιμο που υπάρχει στην Ελλάδα. Αυτά από μια γαλλική εφημερίδα. Να πούμε ότι τους λαχνούς θα τους πάρετε από τον κύριο Θωμαίδη Γεώργιου μετά το τέλος των υποδρομιών. Λοιπόν, το νούμερο 33 είναι ο Φράσις Γολσιχιάμου. Είναι του κύριου Χριστοφυλάκη Δημήτρη, αδερφή Γαβριλίδη, Κυριακούρης Τζούνιορ, Άννα, Κωνσταντίνα, Αναστασία, Σταυρούλα και Ιωάννα. Τρέχει με τα χρώματα του Τοπικού Συλλόγου Δοξάτου. Φράσεις Γολσιχιάμου, λοιπόν, το νούμερο 33, να το χαιρετούμε καλή τύχη. Το νούμερο 6 περνάει ο μπροστά σας. Να το κρατήσει αυτό. Είναι ο Σίλβερ Τζόρτζιο, του κ. Μαργαρίτη Κώστα και του κ. Γιώργου από την Επανομή. Νούμερο 5, Καπύρανθος από τη Λιτή. Το νούμερο 36, ο Γκραντφίλντ, όπως είπαμε, από την Ιγρήτα. Και το νούμερο 3 είναι Βολταρέν από το Δοξάτο του κ. Σαββίου Δημήτριου, Γιαηλίδη Γεωργίου, Μαρία Θεοδόρος και Καγιώργου. Αυτά λοιπόν, φίλες και φίλοι, είναι τα άλογα που θα διεκδικήσουν τη δεύτερη, μάλλον που θα διαγωνιστούν στη δεύτερη κούρσα των 1000 μέτρων. Να πούμε ότι με τα μπλε χρώματα τρέχουν τα άλογα της Επανομής, με τα κίτρινα του Δοξάτου, με άσπρο από τη Λιτή και με τις κόκκινες μπλούζες είναι τα χρώματα του ειδικού συλλόγου Νιγρίτας. Πάντοτε βέβαια συμμετέχει στις υποδρομίες του Δοξάτου, όπως και άλλα παιδιά από την Επανομή, φέρνοντας άλογα να διαγωνιστούν στις υποδρομίες μας και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τέλος, με το νούμερο 7 θα διαγωνιστεί ο ύπος Εγκάρδιος από το Δοξάτο, ιδιοκτησίες των κυρίων Κυριακίδη και Θασίτη. Ο Θασίτης ο Γιώργος, πολυμήκης στις υποδρομές του Δοξάτου με τον ύπο Ισχυρό, διατέλεσε και ιδιοκτήτης υποφορβίου, ο οποίος έχει στείλει πολλά άλογα να διαγωνιστούν στην Αθήνα, στο Φαλερικό Δέλτα, όπως και το άλλο υποφορβείο του Δοξάτου, του κυρίου Μάλιου. Ξεκίνησε ο κurs, φίλες και φίλοι, όλα τα άλογα είναι σε ένα όμιλο, όλα έρχονται μαζί. Βρίσκονται πίσω ακριβώς από τις εγκαταστάσεις του Κυνηγητικού Συλλόγου Δοξάτου, σε λίγο σταθμό στο ύψος των 500 μέτρων. Είναι μια γρήγορη κούρσα, όπως βλέπετε 1000 μέτρα, τα άλογα πάνε όλα μαζί. Πολύ καθόλου. Στα 300 μέτρα πριν από τον τερματισμό, 3 άλογα διεκδικούν με ίσες αξιώσεις στην νίκη, φίλες και φίλοι. Μεγάλος συναγωνισμός. Δώστε πώς απλώνουν τα άλογα, πώς εντώνουν τα κεφάλια τους λαιμούς τους για να πάρουν τη νίκη. Κοιτάξτε πώς γίνεται ο συναγωνισμός. Είδατε, φίλες και φίλοι, το θέμα Χριστούγεννου του Δανίας. Δεν πατάει καλά το άλογο. Τα ίδια πάλι. Δεν σταματάνε. Το 6 είναι το στο λόγο εδώ στο Δοξάτο. Νούμερο 13, Λάνσελοτ, είναι μάγκα από την Επανομή, ένας φίλος του διδαστή, έχει συμμετέχει και αυτός σε πολλές φορές στις υποδομίες του Δοξάτου. Πρωτοήρθε με τον ύπο Παουξή, με τον Παουξή λοιπόν είχε πρώτη συμμετοχή στο Δοξάτο. Αυτός λοιπόν
Φίλες και φίλοι, είναι ανοιξός του ύπου Ισχυρός, είναι από τα όματα του Ισχυρού, είναι ο δάμαρχος, νούμερο 17, ήρθε από την Ιγρήτα να διεκδικήσει το έπαθλο των 1400 μέτρων. Καλή τύχη. Που περνάει μπροστά από την εξέδρα αυτή τη στιγμή είναι το νούμερο 8, είναι η Εύη Δάλ, όπως είπαμε, του κυρίου Καραγκούνη Χάρη από την Ιγρήτα. Καλή τύχη λοιπόν. Φίλοι, οι ιδιοκτήτες, οι προπολιτές αλλά και οι αναβάτες των αλόγων, επί σειρά μηνών να μην πούμε ότι μην θεωρηθεί ότι καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς προπονούν, γυμνάζουν, κουράρουν τα άλογα προσπαθώντας να το διατηρούν πάντοτε σε εξαιρετική φόρμα. Δεν είναι δηλαδή ότι βγάζουμε το άλογο μέσα από το στάβλο και το βάζουμε να τρέξει. Υπάρχει μια διαδικασία, μια πολύμηνη ταλαιπωρία όλων αυτών όσων ασχολούνται με το άλογο για να μπορέσουν αφενός με να κερδίσουν την κούρσα, αφετέρου δε να παρουσιάσουν τα άλογα τους σε εξαιρετική φόρμα ώστε να προσφέρουν και το όμορφο θέαμα που βλέπουμε. Τα παιδιά να μην περνούν μέσα από την πίστα, υπάρχει κίνδυνος ατυχήματος. Τα σενάρια άρχισαν να τραγουνάνε, τα βλέπεις. Το νούμερο 15 λοιπόν, ο Ατλαντικός, το 14 ο Never Ending Tail και το άλογο που δεν έχει νούμερο είναι ο Plymouth. Ο Plymouth λοιπόν, του κυρίου Νοταρίδη Χρήστου, του κυρίου Φορφόλια που τον κρατάει από το Χαρινό, παλέμαχος αναβάτης επαγγελματίας ο Βαγγέλης και συνειδιοκτήτης ο Ζήκος. Είναι από τον Ιππικό Σύλλογο Δοξάτου. Το 15 λοιπόν που πέρασε είναι ο Ατλαντικός. Αδερφή Κοτσαμάνη και ταξιάρχης από το Δοξάτο. Όντως, αυτό είναι το... Φύγαν μαζί. Βλέπετε ότι η κούρσα δεν εξελίσσεται σε γρήγορους ρυθμούς όπως η κούρσα των χιλίων. Τα άλογα είναι στο ύψος των 400 μέτρων, φίλες και φίλοι, περίπου. Ήδη λοιπόν μπήκα στην ευθεία. Και από εδώ και πέρα δείτε πώς απλώνουν τα άλογα, πώς οι αναβάτες τα σπρώχνουν στην κυριολεξία. Και κοιτάξτε που τώρα όλα θα προσπαθήσουν με φίνις να πάρουν την κούρσα. Δεν θάνω. Ήδη ξεχώρισε ένα άλογα. ΣΥΡΙΖΑ είναι το πίσω. Μπράβο ρε Νίκο, μπράβο ρε Νίκο. Μπράβο Νικόλα, μπράβο αγόρι μου, μπράβο. Ειδικά όταν κέρδιζε στις υποδρομίες του Δοξάτου, οι Δοξατιοί το καταλαβαίνουν αυτό, έχουν μείνει στο πέρασμα των χρόνων πολλά άλογα στη μνήμη τους, αλλά όχι μόνο τα άλογα, αλλά και οι ιδιοκτήτες τους, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο. Το νούμερο 24 που βρίσκεται μπροστά στις εξέδρες, φίλες και φίλοι, είναι ο First Point από το Δοξάτο, είναι του κ. Καρατζόγλου Θοδωρή, είναι του κ. Δήμκου Βίλτο και του κ. Καραγιαννίδη Τάσου. Ο Καραγιαννίδης ο Τάσος, ο οποίος έχει κερδίσει τις υποδρομίες του Δοξάτου, όπως και ο πατέρας του, ο Παλέμαχος Ποτάκης, πάρα πολλές φορές. Νούμερο 22, Λετώνας από την Επανομή, αδερφή Καρπανταζή, Καρμπούρης Δημήτριος. Είναι το άλλο. Φίλοι, δόθηκε λοιπόν η εκκίνηση. Βλέπετε πως είναι τραβηγμένα τα χαλινάρια, βλέπετε πως τα κεφάλια των ολόγων είναι όλα ψηλά, κάτι που σημαίνει ότι οι αναβάτες θα κάνουν ελεγχόμενη κούρσα, τα κρατούν που λένε, κάνουν οικονομία δυνάμεων.
καθώς πάνω ο Κασόπουλος είναι σχεδόν όλα τα άλογα, συνεχίζουν να τα έχουν κρατημένα. Βλέπετε πόσο πιο αργή είναι η κούρσα από τις προηγούμενες που παρακολουθήσατε. Είναι αυτό που σας λέγαμε λίγο πριν, είναι κούρσα τακτικής. Ένα άλλο έχει μείνει πολύ πίσω, έχει βγει εκτός συναγωνισμού φίλες και φίλοι. Τα άλογα βρίσκονται στο ύψος των 400 μέτρων και εδώ τώρα παρακολουθήστε πόσοι επαγγελματίες δρομώνες ήπι θα διεκδικήσουν την κούρσα. Κοιτάξτε, ήδη οι αναβάτες άρχισαν να χρησιμοποιούν τα καμπουτσίκια. Κοιτάξτε πώς απλώνονται τα άλογα και αυτά φυσικά που έχουν περισσότερο δύναμη θα πάρουν και τις πρώτες θέσεις. Έχει το σπόρος. Μπανάνα είναι μαλάκα. Ο καφετζής έρχεται. Άρα πρώτος ο σπόρος.